Υπάρχουν εποχές στην ιστορία που μοιάζουν βγαλμένες από μύθο. Μια από αυτές ήταν η μινωική περίοδος στην Κρήτη. Από το 2100 έως το 1450 π.χ. ο μινωικός πολιτισμός έφτασε στην ακμή του. Μέγαρα επιβλητικά ορθώθηκαν σε όλο το νησί. Κνωσός, Φεστός, Μάλια, Ζάκρος, παλάτια που φώναζαν πλούτο, δύναμη και οργάνωση. Ήταν η εποχή που η Κρήτη δεν ήταν απλώς ένας κόμβος. Ήταν το επίκεντρο του κόσμου της Ανατολικής Μεσογείου. Οι Μινωίτες ανέπτυξαν γραφή, την κρητική ιερογλυφική και λίγο αργότερα τη γραμμική α. Οι λέξεις τους, αν και ακόμα ανεξιχνίαστες, ήταν οι πρώτες γραπτές λέξεις της Ευρώπης. Όμως η Κρήτη δεν έμεινε ποτέ μόνη. Άπλωσε τα δίκτυά της. Κυκλάδες, Θήρα, Μίλητο στη Μικρά Ασία, ακόμα και οι ακτές της Πελοποννήσου ένιωσαν το αποτύπωμα του μινωικού πολιτισμού. Και τότε γεννιέται ένα ερώτημα. Πώς κατάφεραν οι Μινωίτες να απλώσουν τόση επιρροή, να χτίσουν παλάτια σε ξένες γέες, να ελέγχουν εμπορικά δίκτυα χωρίς ποτέ να πολεμήσουν? Η ιστορία τους είναι γεμάτη ειρήνη. Η τέχνη τους αποφεύγει τη βία. Οι τοιχογραφίες τους μιλούν για φύση, τελετές, αθλήματα, θεότητες. Όχι για μάχες. Όμως μήπως αυτή είναι μόνο η μισή αλήθεια? Γιατί όσο και αν απουσιάζει ο πόλεμος από την τέχνη, η πραγματικότητα μιας θαλάσσιας αυτοκρατορίας δεν μπορεί να στηρίζεται μόνο στην καλή θέληση. Η δύναμη των Μινωιτών κρυβόταν στη θάλασσα. Η μινωική ναυτική ισχύς ήταν ο πυρήνας της εξουσίας τους. Στα μάτια των αρχαίων Ελλήνων, η Κρήτη του βασιλιά Μίνωα ήταν η πρώτη θαλασσοκρατορία. Ο ίδιος ο Μίνωας λέγεται πως δημιούργησε το πρώτο οργανωμένο ναυτικό. Είτε υπήρξε είτε όχι, ο μύθος του αντανάκλα μια ιστορική πραγματικότητα. Η μινωική κυριαρχία βασίστηκε στα πλοία. Τα πλοία των Μινωιτών δεν ήταν απλά εργαλεία μεταφοράς. Ήταν στρατιωτικά μέσα. Ακόμα και αν δεν υπήρχε διαχωρισμός ανάμεσα σε πολεμικά και εμπορικά, οι άντρες πάνω σίγμα, αυτά ήταν πολεμιστές. Οπλισμένοι με δώρατα, ακόντια, τόξα. Έτοιμοι να υπερασπιστούν τα λιμάνια τους, να καταλάβουν νέα εδάφη, να αποθήσουν απειλές. Σε τοιχογραφίες βλέπουμε τύπους πλοίων διαφορετικού μεγέθους και διακόσμησης. Τα πιο εντυπωσιακά, της ύστερης μινωικής περίοδου, φέρουν μεγάλες πηδαλιούχες κουπιά, πολυτελείς καμπίνες και περίτεχνα σχέδια. Σε κάποια από αυτά, διακρίνεται θέση για ανώτατα πρόσωπα, ίσως ακόμα και για τον ίδιο τον βασιλιά ή ιερείς. Και δεν ήταν μόνο η θάλασσα. Οι Μινωίτες είχαν και χερσαίο στρατό. Ίσως όχι οργανωμένο σε μεγάλες μονάδες όπως των Μικηναίων, αλλά υπήρχε. Στην εικονογραφία συναντάμε πολεμιστές με κράνη από χαβλιόδοντες, μακριά δώρατα, μεγάλες οκτάσχημες ασπίδες, μπρούντζινη πανοπλία και μαχαίρια για μάχη σώμα με σώμα. Το περίφημο διπλό πέλεκι, αν και σύμβολο της μινωικής ταυτότητας, παραμένει ασαφές αν χρησιμοποιήθηκε ποτέ στη μάχη. Πιθανότατα είχε θρησκευτικό χαρακτήρα. Το τόξο ήταν πολύ διαδεδομένο. Η παράδοση της τοξοβολίας στην Κρήτη ήταν τόσο δυνατή που επιβίωσε ακόμα και στη ρωμαϊκή εποχή. Οι Μινωίτες χρησιμοποιούσαν τόξα απλά και καμπύλα, ενώ δεν έλειπαν και οι σφενδόνες και τα ακόντια. Ακόμα και άρματα μάχης χρησιμοποίησαν, αν και σε περιορισμένο βαθμό, λόγω του γεωγραφικού χαρακτήρα της Κρήτης. Πιο ελαφριά από αυτά των Χεταίων, τα μινωικά άρματα ανήκαν στον τύπο του Αιγαίου, όπως και εκείνα των Μικηναίων. Όμως, η αληθινή κορυφή της μινωικής πολεμικής δύναμης ήταν το ναυτικό. Σε τοιχογραφίες, όπως αυτή στο δυτικό οίκο της Θήρας, απεικονίζεται για πρώτη φορά ναυμαχία. Μια μινωική φρεγάτα νικά και αποβιβάζει στρατό στην ακτή. Θρίαμβος, δύναμη, συμβολισμός. Αλλά το τέλος δεν άργησε να έρθει. Γύρω στο 1450 π.χ. ένας νέος παίκτης κυριαρχεί στο Αιγαίο. Οι Μικηναίοι, σκληροτράχυλοι και φιλόδοξοι, κατεβαίνουν στην Κρήτη. Καταλαμβάνουν τα παλάτια, παίρνουν τον έλεγχο και ο μινωικός κόσμος περνάει στο παρασκήνιο. Δεν εξαφανίζεται, μετασχηματίζεται. Ο πολιτισμός των Μινωιτών, οι τεχνικές τους, η τέχνη, η ναυπηγική τους, η γνώση στη διοίκηση όλα περνούν στους Μικηναίους. Και από εκεί, σε κάθε επόμενο βήμα του ελληνικού κόσμου.
Οι Μινωίτες μπορεί να μην άφησαν πίσω τους παθιά και φρούρια. Άφησαν κάτι ισχυρότερο. Μνήμη. Μνήμη ενός κόσμου πλούσιου, πολιτισμένου και αν χρειαστεί ικανού να πολεμήσει για να τον προστατεύσει.